Λοιπόν, μετά και από αυτή την σύντομη ιστορική αναδρομή, θα περάσουμε στην πρώτη ερώτηση της πρώτης συνέντευξής μας. Η συνέντευξη έγινε με τον κύριο Βλάση Ρασιά, ένας από τους κυριότερους εκπροσώπους του ΙΠΑ του Συμβουλίου των Ελλήνων Εθνικών, ένας από τους σημαντικότερους ως φορέας των αρχαιοθρησκών στη χώρα μας. Να πούμε λίγα λόγια για τον κύριο Ρασιά. Γεννήθηκε στην Αθήνα το 1959 και αποφοίτησε από την Ανωτάτη Σχολή Οικονομικών και Εμπορικών Επιστημών. Μέχρι σήμερα έχει εκδώσει 19 βιβλία και πιο συγκεκριμένα 16 ιστορικά και δοκίμια, εκ των οποίων τα 13 αναφέρονται στην αρχαία Ελλάδα, ένα φιλοσοφικό λεξικό και 2 ποιητικές συλλογές, ενώ έχει επίσης αποδώσει στην ελληνική γλώσσα 2 έργα της ελληνικής γραμματείας, τα Εγχειρίδιον του Επικτήτου και το Περί Θεών και Κόσμου του Σαλούστιου. Να αναφέρουμε επίσης ότι υπήρξε συνιδρυτής και συνεργάτης των περιοδικών Speak Out το 1979, Ανοιχτή Πόλη από το 1980 μέχρι το 1993 και Διηπετές από το 1991 έως και σήμερα, ενώ έχει δώσει περισσότερες από 100 διαλέξεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό με θέμα την κοσμοαντίληψη και τον πολιτισμό των αρχαίων Ελλήνων. Κείμενα και συνεντεύξεις του έχουν δημοσιευτεί σε πολλά λογοτεχνικά, φιλοσοφικά και κοινωνιολογικά περιοδικά και επιθεωρήσεις της Ελλάδος και του εξωτερικού. Υπήρξε δε συνιδρυτής του ΙΠΑ του Συμβουλίου των Ελλήνων Εθνικών, όπως αναφέραμε, και του Παγκοσμίου Συνεδρίου Εθνικών Θρησκειών. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά αργότερα. Στην πρώτη του απάντηση, ο κύριος Ρασιάς μας απαντά στην ερώτηση του πώς αντιλαμβάνεται τον όρο ελληνική εθνική θρησκεία, καθώς επίσης και το πώς αντιλαμβάνονται το θείο οι άνθρωποι που θρησκεύονται με αυτές τις πεποιθήσεις. Με τον όρο ελληνική εθνική θρησκεία, εμείς εννοούμε το σύνολο των αντιλήψεων και λατρευτικών πράξεων των εθνικών, που πάει να πει των μη χριστιανών Ελλήνων, του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος. Για τον κόσμο, για τους θεούς, για την εκδηλωμένη φύση, για τα ζώα και τους ανθρώπους. Πρόκειται για μια θρησκεία πολυθεϊστική, εθνική, οργανική και κυρίως φυσική. Δεν έχει δηλαδή ιδρυθεί από έναν ή περισσότερους ανθρώπους, προφήτες ή θεανθρώπους, αλλά αποτελεί μια δίχως αρχή και τέλος πνευματική συνεξέλιξη με τη βιολογική, κοινωνική, πολιτική και πολιτισμική οντότητα του έθνους που λέγεται ελληνικό. Πρόκειται για μια θρησκεία που βασίζεται πάνω στην αλήθεια του κόσμου, αντί σε διάφορες ονειροπολίσεις για τον κόσμο, και δέχεται την πραγματικότητα όπως εκείνη είναι, αντί όπως τη θέλει να είναι η ανθρώπινη ανασφάλεια. Για εμάς τους Έλληνες, ο αδημιούργητος κόσμος αποτελεί τη μοναδική και αιώνια πραγματικότητα. Οι δε θεοί είναι ταξιθετικά, μη προσωπικά όντα, το εντελώς αντίθετο δηλαδή από το Θεό πρόσωπο Ιεχωβά των μονοθεϊστικών θρησκειών. Για μας οι θεοί είναι πληθύνσεις της αρχικής εσωκοσμικής θεϊκής υπόστασης, υποχρεωμένοι να σέβονται τους φυσικούς νόμους που οι ίδιοι έθεσαν προς χάρη της ευταξίας του κόσμου. Λοιπόν, επιστρέφουμε και πάλι. Προηγουμένως κάναμε ένα ταξίδι στο χρόνο μέχρι το 1790 περίπου και εξετάσαμε το αν υπήρχε συνέχεια στην ελληνική εθνική παράδοση. Θα έρθουμε τώρα στο σήμερα και θα δούμε τους φορείς της ανάδειξης του προχριστιανικού πολιτισμού, του ελληνικού. Θα κάνουμε μια περιήγηση στις κυριότερες ομάδες που δραστηριοποιούνται αυτή την εποχή, τις τελευταίες δεκαετίες, τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Θα ξεκινήσουμε με το ΙΠΑ, το Συμβούλιο των Ελλήνων Εθνικών. Ακούσαμε και την πρώτη απάντηση του κυρίου Ρασιά προηγουμένως. Το ΙΠΑ, το Συμβούλιο των Ελλήνων Εθνικών, γνωστότερο και ως ΙΣΕΕ στους κύκλους των αρχαιόθρησκων, έχει τη νομική μορφή της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας και ιδρύθηκε τον Ιούνιο του 1997 με σκοπό, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει το καταστατικό του, την ηθική και φυσική υποστήριξη αλλά και παλινόρθωση της εθνικής πολυθεϊστικής ελληνικής παραδόσεως, θρησκείας και καθημερινού τρόπου στη σύγχρονη ελληνική κοινωνία που δυναστεύεται από πνευματική κλειστότητα και θεοκρατία. Η ίδρυση του ΙΣΕ ήλθε μετά από μακρές επαφές, συζητήσεις και διαδικασίες που ξεκίνησαν το 1993 μεταξύ των παλαιότερων εν Ελλάδη ομάδων εθνικών, Διηπετούς Αθηνών, Ταλετά Σπάρτης και Ελλήνων Εθνικών Θεσσαλίας και κατέληξε στην πρόσκαιρη σύγκληση κατά την περίοδο 1995-1996 του λεγόμενου Ομοβουλίου των Ελλήνων Εθνικών, 2 μήνες μετά από πανελλήνια συγκέντρωση στο Νότιο Όλυμπο στις 9 Σεπτεμβρίου του 1995.
Μετά από 11 έτη συνεχούς παρουσίας του στην ελληνική πραγματικότητα, με πάνω από 200 παρεμβάσεις του, πολλές επιτόπιες παραστάσεις και διαμαρτυρίες και άνω των 150 διαλέξεων, εορτασμών αρχαίων εθνικών επετείων, δημόσιων τελετών και μορφωτικών εκδηλώσεών του, το ΙΣΕ αποτελεί κατά κυριολεξία, όπως χαρακτηριστικά αναφέρουν οι εκπρόσωποι του, την πρώτη γραμμή του κινήματος για την επιστροφή στους πάτριους τρόπους, μένοντας πάντοτε ανοιχτό για συνεργασία με κάθε υγιή, δηλαδή με κάθε δημοκρατική, ομάδα εθνικών, όπως και πάντοτε πρόθυμο να παράσχει τη βοήθειά του για ίδρυση νέων τέτοιων σε κάθε πλευρά της ελληνικής γης. Η ελληνική εταιρεία αρχαιοφύλων του Παναγιώτη Μαρίνη είναι ακόμα μία μη κερδοσκοπική εταιρεία που δραστηριοποιείται σε αυτό το θέμα. Έχει σαν σκοπό τη μελέτη και διάδοση του ελληνικού πολιτισμού, τη διάσωση των αρχαιολογικών χώρων, την αναγνώριση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας και τη διάδοση των αξιών του ελληνικού πολιτισμού. Μία ακόμα γνωστή ομάδα που κυνηγά την αναγνώριση της ελληνικής προχριστιανικής θρησκείας είναι το Ιδεοθέατρον, το οποίο ιδρύθηκε το 1991 από τον ηθοποιό και πανεπιστημιακό Ραδάμανθη Αναστασάκη. Είναι ένας θεατρικός εκδοτικός οργανισμός που έχει ως βασικό σκοπό την παρουσίαση της πνευματικής παράδοσης της αρχαίας Ελλάδας μέσω της τέχνης και ειδικών εκπαιδευτικών προγραμμάτων και εκδόσεων. Πραγματοποίησε από το 1991 έως το 2004 περισσότερες από 2.000 εκδηλώσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, κάνοντας ευρύτερα γνωστή τη σημαντικότητα της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, επιστήμης, τέχνης, φιλοσοφίας, ιστορίας και θρησκείας. Θα περάσουμε και στο Σωματείο Ελληναής. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρει το καταστατικό του, σκοπός του Σωματείου είναι η λειτουργία της θρησκείας των Ελλήνων αρχαιόθρησκων όπως αυτή προκύπτει από τις θρησκευτικές θέσεις και πρακτικές των αρχαίων Ελλήνων, αρχής γενομένης από την προϊστορική περίοδο, περνώντας μέσα από τους νεοπλατωνικούς, νεοπιθαγόριους θρησκευτές, φιλοσόφους και φτάνοντας έως σήμερα. Το Σωματείο θα υποστηρίζει ανάλογες αιτήσεις αρχαιόθρησκων ομάδων και κοινοτήτων προς το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων και προς οποιαδήποτε άλλη αρμόδια αρχή. Η λατρευτική κοινότητα Λαύρης, τέλος, η οποία πέρα από την εσωτερική καλλιέργεια των μελών της, σκοπεύει να δραστηριοποιηθεί και εξωτερικά με τους παρακάτω ενδεικτικά αναφερόμενους τρόπους και σκοπούς. Την τήρηση εορτολογίου με ανοιχτές τελετές και δημοτελείς εορτές, την παρουσίαση είτε μέσω της ιστοσελίδας της είτε με ομιλίες τυπικών ώστε να μπορεί ο καθένας να ακολουθήσει τη λατρευτική παράδοση, κείμενα πάνω στην ελληνική θρησκεία και τους τρόπους λατρείας έτσι ώστε να διασαφηνίζονται βασικές έννοιες και πρακτικές, παροχή βοήθειας σε ενδιαφερόμενους για τυπικά και τελές ιεροπραξιών, καθώς επίσης και επαφή με ανθρώπους που ακολουθούν ή θέλουν να ακολουθήσουν τη λατρευτική παράδοση έτσι ώστε να υπάρχει μια σωστή εξελικτική αλλά και κριτική διαδικασία σε αυτή. Πέρα από όλες αυτές τις ομάδες, αξίζει να αναφέρουμε και τη δράση των περιοδικών ΙΧΟΡ, Δαυλός κατά το παρελθόν και Διηπετές, τα οποία το καθένα από αυτά τα έντυπα με το δικό του τρόπο σίγουρα άνοιξε το δρόμο για τη διάδοση όλου αυτού του ρεύματος των Ελλήνων αρχαιόθρησκων. Επίσης, ειδική αναφορά θα πρέπει να γίνει και στους εκδοτικούς οίκους, όπως για παράδειγμα Ανοιχτή Πόλη, Ιδεοθέατρον, Εύανδρος και Ηλιοδρόμιον. Υπάρχουν και άλλες, τις οποίες δεν προλαβαίνουμε να αναφερθούμε, οι οποίοι και αυτές τις τελευταίες δεκαετίες έχουν εκδώσει εκατοντάδες βιβλία για όλα αυτά τα θέματα, τόσο σε ιστορικό όσο και σε θεολογικό επίπεδο. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στην δεύτερη απάντηση του κυρίου Ρασιά. Η δεύτερη ερώτηση που το απευθύναμε είναι αν θεωρεί πως η αναβίωση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας αποτελεί ένα γεγονός που ξεπήδησε ξαφνικά τις τελευταίες δεκαετίες ή αν πρόκειται για τη συνέχεια μιας παράδοσης που ουδέποτε σταμάτησε να υπάρχει. Έχει πολύ ενδιαφέρον η απάντησή του, πάμε να την ακούσουμε.